Κοιτάξτε τα φτερά της, γιατί την έχει φέρει, μήπως για να τη φάνε στο γιορτινό τραπέζι? Έφερε και άλλα δώρα, θα ήρθα από μακριά. Κοιτάξτε πως σκαλίζουν το δέμα τα παιδιά. Βγάζουν όλα τα δώρα με τόση προσμονή. Και αυτή η μικρή τι έχει, μια κούκλα κοπανή? Θα είναι ο μπαμπάς τους που ήρθε από μακριά και έφερε στο καλάθι τα δώρα τα επιλεκτά. Πόσο καμάρι έχει για αυτή την καλοκούλα και δείχνει στασπισμένη αριστερά η μανούλα. Κοιτάξτε όμως τα παιδιά, δεν δίνουν σημασία. Ανοίγουν τα παιχνίδια τους με ανυπομονησία. Κι αυτή η κυρία δεξιά τα έχει λίγο χάσει και ας κρατά το δίσκο τα γύρω να κεράσει.